ειστήριον το ψόφιο κουνάβι. Λέγεται παρακαλώ. Τι θα φάτε κύριε? Βάλε 2 πίτα γύρω απ' όλα. Μπόλικο κρεμμύδι μάλλον κάντα 3. Μπας και κόψει λίγο η λόρδα και γεμίσει το στομάχι. Long live στα πάχη. Τώρα που με βλέπω στον καθρέφτη σαν να έχω ρέψει, κάντα 5. Βάλε και κανά κουβά πατάτες και σαλάτες, ξύδια, μύδια και κοψίδια. Τι διέτες μου λες κι άλλωστε οι γυναίκες θέλουν πάχη, λίπη και κυμπαριλίκι. Όχι κάνα τσιλιβήθρα, φλόρο, κοκαλιάρι με μικρό παπάο. Ακούστε γιατί το λέω αυτό. Χθες το βράδυ τριγυρνούσα από το ένα μπαρ στο άλλο. Μια γυναίκα μπας και βγάλω. Έρωτες, φιλιά και αγάπες θέλω. Όχι πάλι τη Μαρία Παλάμη. Hi sweetie. Και μου έκατσε ένα λαβράκι, ένα δίμετρο. Αχοντρίλ μου λέει πως μ' αρέσει η κοιλιά σου, τα φιλιά σου, τα τελείωτα κιλά σου και το... Κάτσε στάσου. Είναι τεράστιο. Oh yes. Γι' αυτό σας λέω φάτε και ποτέ μη σταματάτε. Στα γυράδικα γυρνάτε και ό,τι βρείτε σαβουριάστε. Και στο τέλος δεν χωράτε. Δεν θα φταίω εγώ, δεν θα φταίω εγώ, δεν θα φταίω εγώ. Γι' αυτό σας λέω φάτε και ποτέ μη σταματάτε. Στα γυράδικα γυρνάτε και ό,τι βρείτε σαβουριάστε. Και στο τέλος δεν χωράτε. Δεν θα φταίω εγώ, δεν θα φταίω εγώ, δεν θα φταίω εγώ. Άντρικα μου νάτα και αρχιδιά ριγανάτα και πουτσες καπαμά και σούπα 2 μουνιά. Κι αν πεις και κολομέρια, πιλάφι με τσιγέρια. Κι αν πεις και από βυζάκια, μπαχτσές με λουλουδάκια. Ναι, λέγεται. Γεια σου αγάπη μου, εγώ είμαι. Γεια σου μωρό μου. Τι θέλεις πάλι? Ξέρεις τι θέλω? Θέλω να με μάθεις τένις. Τρελαίνουμε σαν βλέπω τα μπαλάκια να πηδάνε. Θα με μάθεις? Ναι μωρό μου, θα σε μάθω. Θα σου μάθω όλα τα κόλπα. Ωραία. Όλα. Θέλεις? Θέλω. Να σε μάθω τένις. Θέλω πολύ. Γιατί σ' αρέσουν τα μπαλάκια σαν πηδούν. Έλα σε μένα να σου μάθω για κολπάκια. Πώς θα χτυπάς και πώς θα παίζεις τα μπαλάκια. Ναι, θέλω να μάθω. Πιάσε το μπαλάκι, χτύπα το καλά. Χτυπάω. Και μη μου θυμώνεις Δεν αν πάει θυμώνω. στραβά. Πιάνε τα μπαλάκια μου και χτύπα τα ξανά. Και σιγά θα μάθεις κόλπα πονηρά. Πιάνε τα μπαλάκια μου και χτύπα τα ξανά. Και σιγά θα μάθεις κόλπα πονηρά. Ναι, θα μάθω. Θέλω να μάθω. Θέλεις? Ναι, θέλω. Να σε μάθω τένις. Θέλω πολύ. Έλα μωρό μου θα περάσουμε καλά. Έλα να παίξουμε μπαλάκια πέρα δόθε. Να δεις τι όμορφα που είναι τι καλά. Αχ, τι ωραία. Να παίξουμε. Πιάσε Πιάνω. το μπαλάκι, Το πιάνω. χτύπα το Το καλά. χτυπάω. Και μη μου θυμώνεις αν πάει στραβά. Δεν Πιάνε θυμώνω. τα μπαλάκια μου και χτύπα τα ξανά. Και σιγά θα μάθεις κόλπα πονηρά. Πιάνε τα μπαλάκια μου και χτύπα τα ξανά. Και σιγά θα μάθεις κόλπα πονηρά. Ναι, θα μάθω. Θέλω να μάθω. Θέλεις? Θέλω Να σε πολύ. μάθω τένις. Ακού εμένα και θα γίνει superstar. Σ' ακούω, Σκύψε σ' και ακούω. πήδηξε ψηλά με τη ρακέτα. Έχεις ταλέντο, πηδά. θα σε κάνω εγώ βεντέτα. Ναι. Θέλω πολύ. Πιάσε το μπαλάκι, το πιάνω, χτύπα το το καλά. χτυπάω. Και μη μου θυμώνεις αν πάει στραβά. Πιάνε τα μπαλάκια μου και χτύπα τα ξανά. Και σιγά θα μάθεις κόλπα πονηρά. Πιάνε τα μπαλάκια μου και χτύπα τα ξανά. Και σιγά θα μάθεις κόλπα πονηρά. Ναι, θα σου μάθω πολλά κόλπα πονηρά. Αχ, τι έπαθα. Ναι, νομίζεις πως έχω ταλέντο? Δεν ξέρω ακόμη. Θα δω σε λίγο, θα δω. Αχ, τι έπαθα. Τι έπαθες μωρό μου, τι έπαθες? Πες μου, τα χτυπάω καλά? Α, με τα χτυπάς λίγο απότομα. Πιο σιγά, πιο μαλακά. Εντάξει μωρό μου, ρίξε το μπαλάκι. Έλα, στο ρίχνω, έλα. Πηδάω καλά? Πηδάς σαν καγκουρό μωρό μου, πηδάς. Πες μου αγάπη μου, έχω ταλέντο? Ναι μωρό μου, όπως βλέπω έχεις πολύ ταλέντο. Κουράστηκα λίγο. Έλα, ας κάνουμε διάλειμμα.